Και κοιτάξτε τι έκανε ο Σαρκοζή στη Γαλλία. Την κρίσιμη στιγμή ο Σαρκοζή, όταν ξέσπασαν οι μεγάλες φασαρίες στα προάστια του Παρισιού, δεν δίσταξε. Αποκατέστησε την τάξη. Συσπήρωσε πρώτα την παράταξη γύρω του. Και ύστερα συσπήρωσε όλη την κοινωνία. Τον έβριζαν από τα αριστερά. Τον αποδοκίμαζαν ακόμα και οι αντίπαλοι, αλλά και οι ομοειδεάτες του. Εκείνος δεν πτωήθηκε. Τελικώς στις εκλογές σάρωσε κυριολεκτικά. Κέρδισε και από τη δεξιά και από το κέντρο και από τους άλλους. Κέρδισε από παντού. Η στρατηγική είναι αυτή. Πρώτα κερδίζω την ψυχή της παράταξης και ύστερα απελευθερώνω τη δύναμη των ιδεών της παράταξης. Πρώτα πείθω αυτούς που έχω δίπλα μου και ύστερα πείθω όσους είναι απέναντί μου. Είναι η μόνη ικανή στρατηγική για να τρέψει την κατάσταση γρήγορα. Και να θυμάστε, σύντομα θα χρειαστεί να παρουσιάσουμε εναλλακτική λύση για την ελληνική κοινωνία. Σύντομα θα φανούν τα διέξοδα στα οποία έχει μπει το Πασόκ και τα διέξοδα στα οποία έχει εμπλακεί η κυβέρνησή του. Ατέλειωτες ουρές δικών του ψηφοφόρων ήδη βρίσκονται έξω από τα κομματικά τους ταμεία, με υποσχετικές που ποτέ δεν πρόκειται να πληρωθούν. Γι' αυτό το λόγο, φίλες και φίλοι, σε αυτή την συγκλονιστική συγκέντρωση θέλω να δηλώσω, θέτω υποψηφιότητα για πρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας για να επιστρέψουμε στις βασικές αρχές και αξίες μας, για να προβάλλουμε τις ιδέες μας, όχι για να τις κρύβουμε, για να τις μετατρέψουμε σε μαγνήτη και να κερδίσουμε την κοινωνία. Ξέρετε ότι το μπορώ, ξέρετε ότι μπορούμε να το κάνουμε μαζί. Θέτω υποψηφιότητα για να ξεπεράσουμε τα συμπλέγματα, τις αιμονές και τα στερεότυπα της μεταπολίτευσης, για να μπούμε σε μια νέα φάση περισσότερης και καλύτερης δημοκρατίας. Θέτω υποψηφιότητα για πρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας για να σταματήσει το παιχνίδι των μηχανισμών, για να πάρουν το κόμμα στα χέρια τους τα μέλη του, για να εξαλειφθούν μια για πάντα οι περιχαρακώσεις και οι κλειστοί μηχανισμοί. Και επειδή κάποιοι δεν καταλαβαίνουν ή κάνουν πως δεν καταλαβαίνουν, όταν λέμε μηχανισμοί, δεν εννοούμε τον κομματικό μηχανισμό, ούτε την οργανωτική δομή του κόμματος που αποτελείται από αιρετά στελέχη. Εννοούμε τους άτυπους μηχανισμούς στήριξης προσώπων πέρα από τα κομματικά όργανα που μοιράζουν κουκιά. Εννοούμε αυτούς που αποκλείουν άξια στελέχη υπέρ των ημετέρων, που διαιρούν το κόμμα και διώχνουν τα μέλη. Αυτούς τους μηχανισμούς θα τους εξαλείψουμε, γιατί υπήρξαν και λειτουργήσαν τέτοιοι μηχανισμοί και έχουν και αυτοί το μερίδιό τους για την ήττα στις 4 Οκτωβρίου. Για όσους δεν καταλαβαίνουν, μιλάω για τα κομματικά βιλαέτσια, για τα κομματικά φέουδα. Όλοι ξέρουμε, ο καθένας ξέρει ότι υπάρχουν τέτοια φέουδα και όλοι ξέρουμε επίσης ότι τώρα πια με το άνοιγμα της εκλογής στη βάση αυτοί οι μηχανισμοί χάνουν τον έλεγχο, γιατί προσέξτε, όταν μιλάν τα μέλη οι μηχανισμοί σιωπούν. Ακούστε, λέω όχι στους μηχανισμούς και λέω ναι στο διάλογο με τη βάση, γιατί ο μηχανισμός γίνεται από φόβο και παράγει φόβο, ενώ ο διάλογος γίνεται από αγάπη και παράγει ενότητα. Αυτή είναι η μεγάλη διαφορά. Θέτω λοιπόν υποψηφιότητα για την ηγεσία της Νέας Δημοκρατίας για να αποκτήσουμε μια σύγχρονη οργάνωση ενός σύγχρονου Ευρωπαϊκού Κεντροδεξιού Κόμματος. Ξέρετε ότι το μπορώ, μαζί το μπορούμε. Θέτω υποψηφιότητα για την ηγεσία της Νέας Δημοκρατίας και για κάτι άλλο. Για να ξαναγίνει ξανά το δημόσιο ήθος σημαία της παράταξής μας. Είμαστε άνθρωποι που βάζουμε πολύ ψηλά τον πύχη του δημόσιου ήθους. Το στίχημα της διαφάνειας και της προσωπικής ακεραιότητας των στελεχών μας θα το κερδίζουμε καθημερινά, χωρίς γκρίζες ζώνες ανάμεσα στο νόμιμο και το ηθικό. Καμιά έκπτωση
στα ζητήματα δημοσίου ήθους. Καμιά ανοχή σε πρακτικές που πλήγωσαν την παράταξη. Θέτω υποψηφιότητα γιατί δίνω ύψιστη προτεραιότητα σε αυτό το τομέα. Ξέρετε ποιος είμαι, ξέρετε ότι το μπορώ, μαζί το μπορούμε. Και θέτω τέλος υποψηφιότητα για πρόεδρος του κόμματος, γιατί από εσάς αντλώ ελπίδα, για να μεταδώσω αυτή την ελπίδα παντού. Μια υποψηφιότητα ελπίδας, ένα μήνυμα ελπίδας, μια υπόσχεση ελπίδας σε δύσκολες ώρες, σε κρίσιμες στιγμές. Οι άνθρωποι έχουν ανάγκη από πολλά πράγματα, μα περισσότερο χρειάζονται ένα, την ελπίδα. Όλα τα άλλα κι αν τους δώσετε, χωρίς ελπίδα νιώθουν χαμένοι. Όλα τα άλλα κι αν τους λείψουν, μόνο με την ελπίδα μπορούν να ορθοποδήσουν. Τώρα ζούμε δύσκολες ώρες, γιατί μας χτύπησε η διεθνής κρίση, αλλά ειδικά μας χτύπησε μια ήττα βαριά. Αυτή τη στιγμή χρειαζόμαστε χειροπιαστή και συγκεκριμένη προοπτική και ελπίδα. Από όλα τα πράγματα που θα ήθελα να εκφράσω ποτέ ως πολιτικός, από όλα τα πράγματα που θα ήθελα να εμπνεύσω σε αυτά τα νέα παιδιά και να συμβολήσω, από όλα τα πράγματα που θα ήθελα να μεταδώσω στους γύρους μου, η ελπίδα είναι το πιο ευγενικό, το πιο αυστραθρεό, το πιο δυνατό και στις μέρες μας το πιο δυνατό και επίκαιρο. Η ελπίδα ότι μαζί θα πάμε την παράταξη ψηλά, ελπίδα ότι μαζί θα πάμε την Ελλάδα ψηλότερα, η ελπίδα που σας ταιριάζει, η ελπίδα που σας αξίζει, η ελπίδα που παίρνω από εσάς, τους αγωνιστές της παράταξης, και θέλω να τη μεταδώσω, να τη μεταφέρω παντού σε ολόκληρη την Ελλάδα. Θέτω υποψηφιότητα για πρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας για να κάνουμε ξανά τη Νέα Δημοκρατία, την ελπίδα της Ελλάδος, ώστε να χτίσουμε μαζί την Ελλάδα της ελπίδας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Δεν θα το ξεχάσω ποτέ αυτό. Καλή δύναμη και μην ξεχνάτε το κυριότερο. Όλοι με τον καθέναν που ξέρετε, που γνωρίζετε, που είναι αγωνιστής, στην κάλπη για να κάνουμε την πολύ μεγάλη πορεία που χρειάζεται η Νέα Δημοκρατία, και θα την κάνουμε μαζί με σημαία την ελπίδα και με σημαία την νεολαία μας, την καταπληκτική, την οποία ευχαριστώ ως απλός ονεδίτης. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πάρα πολύ.